Υπάρχει μια κυβέρνηση που μπορεί να νομοθετεί, που μπορεί να εισηγείται, που μπορεί, λέει, να αλλάξει το μέλλον του τόπου. Ποιο μέλλον? Πώς, κύριε Πρωτόπαπα, εκφράζετε αυτή την αισιοδοξία ότι το 2020 η Ελλάδα θα είναι ισχυρή? Πώς? Με χρέος 120%? Με τις καλύτερες των προβλέψεων? Εμείς το αμφισβητούμε αυτό, δεν προκύπτει από πουθενά. Πώς? Όταν μπροστά σας θα έχετε το τρίτο μνημόνιο, όπως ήδη συζητείτε και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό? Ποιος μπορεί να το πει αυτό? Αυτό μοιάζει με εκείνη τη διαβεβαίωση του κ. Παπακοσταντίνου ότι το 11 θα ήμασταν στις αγορές και είμαστε στο 12 με δεύτερο μνημόνιο και πήγετε τρίτο. Αφήστε λοιπόν το δούλεμα. Δεν είναι καιρός για δούλεμα. Γιατί μετά το λεφτά υπάρχουν, δεν μπορεί να λέμε η Ελλάδα το 20 θα είναι δυνατή και ισχυρή και κυρίαρχη και αισιόδοξη. Πέστε τα αλλού αυτά. Πέστε τα σε αυτούς τους λίγους που έμειναν να σας ακολουθούν και να σας πιστεύουν. Αναφερθήκαμε στο κεντρικό ρόλο του τραπεζίτη κυρίου Παπαδήμου πριν αναλάβει πρωθυπουργός. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο? Παραγράφεται η ιστορία. Ο ρόλος του στην Τράπεζα της Ελλάδος, ο ρόλος του στο χρηματιστήριο, ο ρόλος του στην είσοδο της χώρας στο ευρώ, στην υποτίμηση της δραχμής έναντι του ευρώ τότε, ο ρόλος του πριν αναλάβει τα ενία της χώρας με τη συγκυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας Πασόκ. Αμφισβητείτε? Εσείς πότε θα δείτε το φως, το αληθινό? Δεν θα ήμουν να ακούσαμε για αυτό την απάντηση. Και εγώ έχω μάθει να την παρακολουθώ μέσα στην δουλειά. Το ξέρω ότι τα κόμματα ακολουθούν τον δρόμο που έχει επιλογή μετά από διαβούλευση με τα αρμόδια πολιτικά όργανα. Εγώ δεν ξέρω τι είναι σώμα. Ξέρω πολύ καλά τι είναι. Και έμαθα πριν από 1,5 μήνα γιατί είναι κλειστό κλαμπ. Μια παρέα που αποφασίζει ερήμην των πολιτικών οργάνων και έρχεται να επιβάλλει με το καθεστώς της κομματικής πειθαρχίας τις αποφάσεις της, υψώνοντας εκβιαστικά διλήμματα, ταπεινώνοντας ανθρώπους και ζητώντας μετάνοιες και δηλώσεις μετάνοιες. Και η ντροπή ταιριάζει σε αυτούς που έμαθαν να απειλούν, να εκβιάζουν και να συκοφαντούν, και όχι σε αυτούς που έμαθαν να πατάνε στα πόδια τους, να υπερασπίζονται τη συνείδησή τους και να υφίσταται και το κόστος των επιλογών τους.